Δεν ταιριάζεται σου λέω, τόσο αντικειμενικά στο λέω. Κι ας τις φίλες σου να λένε το αντίθετο. Η Άννα Τσιάλτα κοντά μας. Και ο Γιάννης Φωτάκης. Λέω και εγώ, δεν θα μου παρουσιάσει. Περίμενα αφού. Στα Καμένα Βούρλα που είναι κοντά σας εδώ, κάθε μέρα στο καλύτερο ραδιόφωνο. Λοιπόν, και τι έχει ατζέντα σήμερα να μιλήσουμε? Θες να κάνεις ένα παιδί? Κι άλλο. Θες να τα αναλύσουμε? Όχι, θέλω να σου πω. Θέλω να τα αναλύσουμε. Όχι, θα σου πω εγώ πρώτα ότι η Μανολίδου, η Διανία, θέλει να κάνει κι άλλο παιδί στον Άδωνη. Εσύ δεν κάνεις ένα ακόμα. Γιατί δεν είμαι ο Άδωνης. Γιατί ο Άδωνης το έχει παραπάνω από σένα. Λεφτά και του σηκώνεται ρε Σιάννα, δηλαδή πλάκα μας κάνεις. Καμένο βούρλο είσαι, παιδί μου. Πας Τι καλά. λέμε τόση ώρα? Λοιπόν, είναι η συζήτηση ξεκίνησε γιατί δεν κάνεις άλλο ένα παιδί. Είναι η σάτο απαγωγή αυτή η συζήτηση. Ρώτα, βγες έξω, να σου το πω αλλιώς. Ναι. Είχες προχθές στο Facebook. Ναι. Κάτι ποστάρισες εκεί γιατί κάποιο μανούριασες επειδή κάνει καμάκι Ναι, και μανιάρες, έλεγε και τέτοια. Πλέον, μόνο από το Facebook μπορούμε να το παίζουμε κοκόρια, το λέω. Αλήθεια. Πάρ' τον αυτόν που σου είπε μανάρι και πες του πάμε για καφέ. Πες του πάμε για καφέ. Πρώτον, δεν θα έχει να σου πληρώσει τον καφέ, οπότε κότα. Έφυγε. Πες του ναι, ρε φίλε, πάμε για καφεδάκι. Έφυγε. Δεν είναι ανάγκη να τον διώχνεις Ούτως ή άσχημα. άλλως το Facebook είναι ένα κοινωνικό δίκτυο, Ναι. το οποίο δεν είναι αυτής της κατηγορίας. Μπορείς να κάνεις πολλούς φίλους και γνωστούς Ναι. από εκεί και να μην πας για καφέ. Ναι, είναι το μόνο δίκτυο όμως που αυτή τη στιγμή μπορούμε να το παίξουμε κοκόρες γιατί δεν μπορούμε να βγούμε ούτε για καφέ να κεράσουμε τις γυναίκες, ούτε για ποτό. Εκεί το παίζουμε άντρες. Πάντως θέλω να πω ότι είναι τιμή μου που κάνω μαζί σου εκπομπή. Από μικρός εγώ σε παρακολουθούσα και ήταν όνειρό μου. Από μικρός τι εννοεί? Ναι, από μικρός. Θα μας πάρουνε με τα γιαούρτια. Μικρός εννοώ από τότε που βγήκαν τα ραδιόφωνα και μετά. Και τη Μενεγάκη έλεγες ότι παρακολουθείς από μικρός, αλλά κοντά είσαστε στην ηλικία. Μία Μενεγάκη, μία εσένα. Το ίδιο έβλεπα. Δεν υπήρχε. Άλλαζε Εγώ είμαι κανάλι. πιο μικρή από τη Μενεγάκη όμως. Εντάξει, έτσι λέει και η Μενεγάκη. Λοιπόν, τέλος πάντων, ας πάμε παρακάτω λοιπόν και να μιλήσουμε για lifestyle. Να μιλήσουμε για lifestyle, να πούμε λοιπόν ότι υπάρχουν έξω πολλά μαγαζιά που μας περιμένουν και έχουμε εδώ πολλούς χορηγούς που θα πούμε στους φίλους μας που μπορούν να πάνε να διασκεδάσουν τα βράδια. Σε αυτά που έχουν μείνει ανοιχτά, όπως λέει η φίλη μου η Άννα εδώ, λοιπόν, πάμε παρακάτω. Έχουμε πολλά μαγαζιά λοιπόν να σας προτείνουμε και για σήμερα το βράδυ για να διασκεδάσετε, να περάσετε καλά, να ξεχάσετε τα προβλήματά σας. Του άλλος τα ακούει στο σπίτι του. Άλλος τα ακούει στο σπίτι το άλλο. Ποιο άλλο? Αλουνού το σπίτι. Ο άλλος του αλουνού. Του αλουνού το σπίτι τα Της ακούει άλλος. Ελλήνης. Τέλος πάντων, γι' αυτό θα βάλουμε και ερωτικά και αυτά και για την κρίση θα μιλήσουμε. Εμείς θα κρατήσουμε καλύτερη παρέα. Φαγώθηκες με αυτή την κρίση. Δεν μιλάμε για κρίση εδώ μέσα. Είπαμε, περνάμε θετικά μηνύματα στον κόσμο. Δίνουμε συμβουλές για το πώς θα περάσει καλά. Ναι. Και αφήνουμε την κρίση πίσω μας. Ναι. Αυτό είναι το κακό μου. Την είχα αφήσει από πίσω μου. Και ξέρεις τι μπορεί να σου κάνει ο άλλος, άμα τον αφήσει από πίσω ελεύθερο. Δηλαδή Πρέπει δεν να υπάρχει είσαι περίπτωση. λίγο θετικός, Γιάννη. Θετικός είμαι. Ξέρεις πόσο θετικός είμαι? Με πονάει όμως. Δεν μπορώ. Είμαι θετικός. Πρέπει να γίνω Σε τι αρνητικός. είσαι θετικός? Δεν λες τίποτα στον κόσμο. Δεν μιλάς για θετική ενέργεια. Μα με την κρίση από πίσω θα είμαι εγώ θετικός. Ποια κρίση, τι σου έχει κάνει η κρίση, έχεις στερηθεί τίποτα? Όχι. Κάθε μέρα έξω δεν είσαι? Βεβαίως. Πού πας? Στο Σύνταγμα. Με τους Με αγανακτισμένους? τους αγανακτισμένους. Και αγανακτώ περισσότερο γιατί πάω, φωνάζω, γυρίζω στο σπίτι. Και τι κάνεις μετά στο σπίτι? Τίποτα. Γυρίζω στο σπίτι ηττημένος. Θες να πούμε κάτι πάρα πολύ ωραίο για την φίλη μας την Ναταλία τη Γερμανού? Να πούμε. Να πούμε ότι στην τελευταία συνέντευξη που έδωσε είπε ότι της αρέσουν τελικά οι μικρότεροι άντρες, αλλά θα προτιμούσε να έχει και έναν μεγαλύτερο στη ζωή της. Εγώ τι να σου πω τώρα? Πες μου την άποψή σου ο μεγαλύτερος άντρας. Να σου πω, να το πω. Να το πω. Να το πω. Τι ήταν συνέντευξη είναι αυτή ή λέει ότι όποιος να έρθει, καλώς να έρθει? Μένετε συντονισμένοι και δεν φεύγει κανείς. Επανερχόμαστε και για την κρίση και για τη showbiz. Επανερχόμαστε πολύ σύντομα για να σας αποχαιρετήσουμε και σήμερα και να σας ευχηθούμε τι? Τι να τους ευχείς? Θετικά πράγματα, θετικές σκέψεις. Καλά στερνά. Είναι το καλύτερο. Τι να. Ναι, ρε παιδιά, πλέον. Δεν φεύγει κανείς. Γιάννης Φωτάκης, Άννα Τσιάλτα, τα Καμένα Βούρλα σήμερα. Άννα Τσιάλτα, Γιάννης Φωτάκης, τα Καμένα Βούρλα και σήμερα.